Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, αυτή είναι η Μπιόρκ, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη χρωματική και τη διατονική κλίμακα και για το χρωματικό και διατονικό ημιτόνιο. Αν κάπου στην πορεία της ενασχόλησής σας με τη μουσική συναντήσατε τους όρους χρωματικός ή διατονικός και δεν ξέρετε τι ακριβώς σημαίνουν, τότε βρισκόσαστε στο σωστό κανάλι. Και οι δύο αυτοί όροι προέρχονται από τον τρόπο κατασκευής μιας κλίμακας. Ας ξεκινήσουμε με τη χρωματική κλίμακα. Η χρωματική κλίμακα είναι εκείνη που περιλαμβάνει και τους 12 φθόγκους του μουσικού μας συστήματος. Αυτό σημαίνει ότι οι φθόγκοι μπορούν να εμφανίζονται και στη φυσική τους κατάσταση και σε αλλοιωμένη. Και όταν λέμε φυσική κατάσταση ενός φθόγκου, εννοούμε την κατάσταση εκείνη κατά την οποία δεν εμφανίζει αλλοιώσεις, δηλαδή διέσεις ή υφέσεις. Όταν η χρωματική κλίμακα έχει ανιούσα φορά, τότε είναι προτιμότερο οι αλλοιωμένοι φθόγκοι να εμφανίζονται με διέσεις. Ντο, ντο δίεση, ρε, ρε δίεση, μη, φα, φα δίεση, σολ, σολ δίεση, λα, λα δίεση και σι. Όταν αντίθετα η χρωματική κλίμακα έχει κατιούσα φορά, τότε είναι προτιμότερο οι αλλοιωμένοι φθόγκοι να εμφανίζονται με υφέσεις. Ντο, σι, σι ύφεση, λα, λα ύφεση, σολ, σολ ύφεση, φα, μη, μη ύφεση, ρε, ρε ύφεση και ντο. Η χρωματική κλίμακα δεν έχει οπλισμό και δεν λειτουργεί αυτόνομα. Πάντα χρησιμοποιούμε ένα μέρος της ή ακόμα και ολόκληρη μέσα σε διατονικά περιβάλλοντα, δηλαδή μέσα σε διατονικές κλίμακες. Είναι σαν ένα δανεικό στοιχείο το οποίο τοπικά χρωματίζει τη διατονική μας μελωδία. Καθώς όμως οι διατονικές μελωδίες προέρχονται από κλίμακες που στον οπλισμό τους έχουν είτε διέσεις είτε υφέσεις, τότε ο τρόπος με τον οποίο θα εκφράσουμε τους φθόγκους της χρωματικής κλίμακας που τοπικά θα δανειστούμε, είναι καλό να συγγενεύουν με τον οπλισμό. Δηλαδή, αν μια κλίμακα έχει διέσεις, τότε θα είναι πιο εύκολο για τον εκτελεστή να συνεχίσει να διαβάζει διέσεις. Ας δούμε για παράδειγμα ένα απόσπασμα από ένα βάλς του Σοπέν. Η κλίμακα στην οποία βρισκόμαστε είναι η σι ελάσσονα, η οποία έχει στον οπλισμό της δύο διέσεις, τη φα και την ντο. Σε ένα κατιόν χρωματικό πέρασμα όμως ο Σοπέν δεν χρησιμοποιεί υφέσεις όπως θα περιμέναμε, αλλά διέσεις, έτσι ώστε οι φθόγκοι αυτοί να συμφωνούν τουλάχιστον οπτικά με τον οπλισμό που έχουμε σε αυτό το κομμάτι. Γενικά, τη χρωματική κλίμακα μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε με όποιο τρόπο βολεύει καλύτερα όσον αφορά την ορθογραφία στο εκάστοτε σημείο της σύνθεσης. Εδώ επιτρέψτε μου να σας διακόψω. Δεν πρέπει να παραλείψουμε το γεγονός ότι στις αρχές του 20ου αιώνα η χρωματική κλίμακα είχε την τιμητική της. Η δεύτερη σχολή της Βιέννης, με πρωτοπόρο το συνθέτη Arnold Schoenberg και τους δύο του μαθητές, τον Alban Berg και τον Anton Webern, καθιέρωσαν το λεγόμενο ατονικό μουσικό σύστημα, το οποίο μετέπειτα εξελίχθηκε στο λεγόμενο 12 φθογγισμό και ύστερα στον σειραϊσμό και τον καθολικό σειραϊσμό. Στα ατονικά μουσικά συστήματα και οι 12 φθόγκοι που έχουμε στη διάθεσή μας παίζουν εισάξιο ρόλο μέσα στη σύνθεση. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει κανένα τονικό κέντρο. Ευχαριστούμε! Η ατονικότητα λοιπόν εμφανίστηκε όσο αντίποδα της τονικής μουσικής που μελετάμε εδώ και ίσως κάποια στιγμή στο μέλλον, αν έχω όρεξη φυσικά, να φτιάξω ένα βίντεο συγκεκριμένα για αυτό το μουσικό κίνημα. Προς το παρόν όμως παραμένουμε στην τονική μουσική, όπου η χρωματική κλίμακα χρησιμοποιείται ως στολίδι, συνήθως με διαβατική μορφή, μέσα σε ένα τονικό έργο. Το χαρακτηριστικό της χρωματικής κλίμακας είναι η ημιτονιακή σχέση που εμφανίζουν οι γειτονικοί φθόγκοι της κλίμακας. Γι' αυτό πολλές φορές στη μουσική, όταν μια μελωδία χαρακτηρίζεται από συνεχόμενα ημιτόνια, τότε λέμε ότι εκείνο το σημείο παρουσιάζει χρωματισμό ή αλλιώς χρωματική κίνηση. Η λέξη δηλαδή χρωματικό συνδέεται άμεσα με το ημιτόνιο. Πολύ συχνά μπορεί να ακούσετε και τον όρο χρωματικό πέρασμα. Σε αυτή την περίπτωση να ξέρετε πως αναφερόμαστε σε διαδοχικά ημιτόνια. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Δεν καταλαβαίνουμε. Ας περάσουμε τώρα στις διατονικές κλίμακες. Οι διατονικές κλίμακες εμφανίζουν τους φθόγκους τους σε μία και μοναδική κατάσταση, είτε σε φυσική
είτε σε αλλοιωμένη. Για παράδειγμα, μια διατονική κλίμακα δεν μπορεί να περιλαμβάνει ταυτόχρονα τους φθόγκους ντο φυσικό και ντο δίεση. Θα έχει ή τον έναν ή τον άλλον. Οι διατονικές κλίμακες λοιπόν είναι κατά το μέγιστον 7 φθογγές. Ας δούμε για παράδειγμα τη σι-ύφεση μείζωνα. Αν πάρουμε έναν τους φθόγκους της, θα δούμε ότι κάθε ένας από αυτούς έχει διαφορετικό όνομα από τους υπόλοιπους. Σι-ύφεση, ντο, ρε, μι ύφεση, φα, σολ, λα. Έτσι λοιπόν ορίζεται και η διατονική διαδοχή φθόγκων. Διαδέχομαι δηλαδή τους φθόγκους αλλάζοντας κάθε φορά το όνομα των φθόγκων. Πολλές φορές βέβαια η έννοια διατονικός χρησιμοποιείται για να εκφράσει στοιχεία που ανήκουν σε μια συγκεκριμένη κλίμακα. Τα στοιχεία αυτά μπορεί να είναι είτε φθόγκοι είτε συγχορδίες. Έτσι μπορούμε να πούμε ότι ο φθόγκος μη στη φυσική του κατάσταση είναι ένας φθόγκος μη διατονικός ως προς τη σι-ύφεση μείζωνα που είδαμε πριν. Καθώς η σι-ύφεση μείζωνα έχει στον οπλισμό της μη ύφεση και όχι μη φυσικό. Ενώ για παράδειγμα η συγχορδία ντοελάσσονα που αποτελείται από τους φθόγκους ντο, μη ύφεση και σολ είναι διατονική συγχορδία ως προς τη σι-ύφεση μείζωνα κλίμακα, καθώς και οι τρεις φθόγκοι ανήκουν στην ίδια την κλίμακα. Και τώρα ήρθε η στιγμή να ξεδιαλύνουμε μια και καλή τη σύγχυση που δημιουργείται όταν αναφερόμαστε στα χρωματικά και τα διατονικά ημιτόνια. Έλεγα κι εγώ, στον Ντούκο θα το περάσει. Σιλάνς! Όπως καταλαβαίνετε από το όνομα και μόνο, το χρωματικό ημιτόνιο σχετίζεται με κάποιο τρόπο με τη χρωματική κλίμακα, ενώ το διατονικό ημιτόνιο σχετίζεται με τη διατονική κλίμακα. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Έστω ο φθόγκος αφετηρία φα και θέλω να ανέβω ένα ημιτόνιο. Ο φθόγκος στον οποίο θα καταλήξω είναι το φα δίεση. Σωστά? Σωστά. Αν όμως καταλήξω στο φθόγκο σολ ύφεση, πάλι ένα ημιτόνιο δεν θα έχω ανέβει. Σωστά. Ναι, σωστά. Και στις δύο αυτές περιπτώσεις έχω ανέβει ένα ημιτόνιο. Ο τρόπος όμως με τον οποίο θα επιλέξω να ανέβω αυτό το ημιτόνιο καθορίζει και το εάν αυτό το ημιτόνιο θα είναι χρωματικό ή διατονικό. Ας δώσουμε λοιπόν έναν ωραίο ορισμό. Το διατονικό ημιτόνιο αποτελείται από δύο φθόγκους που σχηματίζουν διάστημα δευτέρας μικρό, ενώ το χρωματικό ημιτόνιο αποτελείται από δύο φθόγκους που σχηματίζουν διάστημα πρώτης αυξημένο. Θα μπορούσα να παρατηρήσω πως στο διατονικό ημιτόνιο οι φθόγκοι έχουν διαφορετικό όνομα, ενώ στο χρωματικό έχουν το ίδιο. Ναι, είναι κι αυτός ένας κάποιος τρόπος να το θυμάσαι, αν θέλεις. Ή ακόμα θα μπορούσα να πω πως στο διατονικό ημιτόνιο οι φθόγκοι βρίσκονται σε γειτονική θέση μέσα στο πεντάγραμμο, ενώ στο χρωματικό ημιτόνιο βρίσκονται στην ίδια θέση μέσα στο πεντάγραμμο. Μα αυτή είναι ακριβώς η έννοια του διαστήματος πρώτης και δευτέρας. Μην επαναλαμβανόμαστε παρακαλώ. Ελπίζω το σημερινό επεισόδιο να σας έλυσε κάποιες απορίες ή τουλάχιστον να έβαλε τα πράγματα σε μία τάξη. Αυτά από εμένα και την Björk, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, ακολουθήστε με στα social media, μοιραστείτε αυτό το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τα σχόλια και τις ωραίες σας ερωτήσεις στην περιοχή των comments. Αν σας άρεσε πάρα πολύ αυτό το βίντεο, τότε κοιτάξτε στην περιγραφή με ποιους άλλους τρόπους μπορείτε να στηρίξετε αυτό το κανάλι. Perfect.